Απολύεσαι. Δυστυχώς τα φάρμακα τέλειωσαν. Δυστυχώς τα βιβλία τελείωσαν. Δυστυχώς τα δέντρα ξεπατώθηκαν. Δυστυχώς τα καράβια σάλπαραν. Ευτυχώς εσύ είσαι ακόμα εδώ. Εσύ που νιώθεις την απόγνωση, την αδικία και το κρύο που έρχεται. Εσύ που εύχεσαι να μην αρρωστήσεις. Εσύ που θες παιδεία και όχι σαπουνόπερα. Εσύ που δεν σκύβεις για κανένα κλέφτη. Εσύ που θες να ζεις ελεύθερος, με ελπίδα, μέλλον και αξιοπρέπεια. Έλα μαζί μας! Έλα μαζί μας την Τετάρτη 26 Σεπτέμβρη, ώρα 11 στην πλατεία Αγίου Νικολάου. Ξεκινάμε και δεν σταματάμε. Όλοι απεργούμε. Όλοι αντιδρούμε μέχρι να δικαιωθούμε.